Καλό μεσημέρι σε όλους. Λοιπόν, κύριε Πενταρά, τώρα είναι εκρηκτική κατάσταση στην Ερυθρά Θάλασσα με τις συνεχιζόμενες επιθέσεις των ανταρτών της Ιεμένης και με την παρουσία πλέον, την ισχυρή παρουσία και τις στρατιωτικές επιχειρήσεις Αμερικανών και Βρετανών. Όλο αυτό, κύριε Πενταρά, πιστεύετε θα διαρκέσει αρκετές μέρες και μέχρι πού μπορεί να φτάσει? Η ανακοίνωση που έκαναν οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Βρετανία ήταν ότι ο σκοπός της επιχείρησης αυτής, η οποία έγινε τις προηγούμενες μέρες, ήταν να μειωθεί η ικανότητα των Χούθη να προσβάλλουν, να εκτοξεύουν πυράβλους και ντρόνους εναντίον των εμπορικών αλλά και πολεμικών πλοίων τα οποία διέρχονται εκεί τα στενά του. Της διόρυγας του Σουέζ, ναι. Όχι της διόρυγας του Σουέζ, κάτω του Άντεν, τα στενά του Άντεν, για να μπουν στην διόρυγα του Σουέζ, για να μπουν στην Ερυθρά Θάλασσα και μέσα στην Ερυθρά Θάλασσα, βέβαια, το νότιο μέρος, όπου έχει αχτές με το κομμάτι εκείνο της... Κύριε Πενταρά. Ναι. Ναι. Με το κομμάτι το οποίο ελέγχουν εκεί στη χώρα του Χούθη. Ναι. Ναι. Και αυτό πιστεύω αυτό είναι, αυτός είναι ο στόχος. Δεν έχουν ως στόχο να εξαλείψουν εντελώς τις δυνατότητες των Χούθη, διότι αυτό για να γίνει πρέπει να πάνε στρατεύματα εκεί. Και είναι γνωστό ότι ούτε οι Αμερικανοί ούτε οι Άγγλοι έχουν τη διάθεση στην παρούσα κατάσταση, στην παρούσα συγκυρία, να στείλουν στρατεύματα στο έδαφος. Κατά συνέπεια, θα συνεχιστούν βέβαια οι βομβαρδισμοί, ενώ όσο συνεχίζονται και οι εκτοξεύσεις πυράβλων και ντρόμους εναντίον των εμπορικών και πολεμικών σκαφών που διέρχονται εκεί από τα στενά του Άντεν, θα συνεχιστούν πιστεύω οι επιχειρήσεις, αλλά για να εξαλειφθεί εντελώς ο κίνδυνος, νομίζω αυτό είναι αδύνατο να γίνει. Λοιπόν, για την Κύπρο, κύριε Πενταρά, για να βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά, τι κίνδυνος μπορεί να προκύψει από όλες αυτές την ανταλλαγή πυρών, θα έλεγα, στην Ερυθρά Θάλασσα, καθώς δεν ξεχνάμε ότι τα δύο ταϊφούν της Βρετανικής Βασιλικής Αεροπορίας από τις Βρετανικές Βάσεις Ακροτηρίου έχουν φύγει. Ναι. Μάλιστα, είχε και αναφορές χθες ο Βρετανικός τύπος στην Κυπριακή Δημοκρατία, ότι ενημερώθηκε για αυτή την συμμετοχή. Ναι, να σας πω, οι Χούθοι δεν αποτελούν κράτος. Ναι. Δεν είναι κράτος αναγνωρισμένο, ξέρω, από τα Ηνωμένα Έθνη κλπ. Είναι μια, αν θέλετε να την ονομάσουμε τρομοκρατική, μια πολιτική και στρατιωτική οργάνωση, η οποία εμφανίστηκε τα δεκαετία του 90, κατέλαβε ένα κομμάτι της Ιεμένης, το δυτικό και το βόρειο κομμάτι, περίπου έχει καταλάβει και την πρωτεύουσα της Σανά. Η επιδίωξη της είναι να ολοκληρώσει τον έλεγχο σε όλη τη χώρα. Κατά συνέπεια, δεν κινδυνεύει η Κύπρος από μια, αν θέλετε, τρομοκρατική οργάνωση, όπως την ονομάζουν βέβαια οι Ηνωμένες Πολιτείες. Οι άλλες χώρες δεν την θεωρούν ως τρομοκρατική οργάνωση. Εκείνο το οποίο θα πρέπει να έχει υπόψη η Κυπριακή Δημοκρατία είναι ενδεχομένως τρομοκρατικές ενέργειες εντός της Κύπρου, εναντίον των Βρετανικών βάσεων βέβαια. Αλλά αυτός ο κίνδυνος υπήρχε από παλιά. Και από το 2011 που ξεκίνησαν οι επιχειρήσεις στην Συρία κλπ. Και στο Ιράκ, και από τότε υπήρχε αυτός ο κίνδυνος. Ναι, αλλά όταν συμβαίνουν τέτοιου είδους γεγονότα στην ευρύτερη περιοχή, κύριε Πενταρά, αυτός ο κίνδυνος αυξάνεται οι πιθανότητες, σωστά? Ναι, αυξάνεται οι πιθανότητες, αλλά αυξάνεται και η ασφάλεια που παρέχει η Κυπριακή Δημοκρατία. Υπάρχει η Υπηρεσία Ασφαλείας του Κράτους και η Αστυνομία και η ΓΥΠ. Έχουν δραστηριοποιηθεί για τον τομέα αυτό, όχι τώρα και από προηγουμένως. Έχουν συνεργασία με άλλες υπηρεσίες χωρών της περιοχής, έχουν καλή πληροφόρηση και λαμβάνουν όλα τα μέτρα που πρέπει να πάρουν. Δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος ανησυχίας του κυπριακού λαού για το θέμα αυτό. Ναι, παρόλα αυτά, κύριε Πενταρά, πηγαίνοντας πίσω στο μέτωπο της Ερυθράς Θάλασσας, είπατε προηγουμένως ότι δεν υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο ή δεν μπορεί να επικρατήσει το σενάριο οι Αμερικανοί ή οι Βρετανοί να κάνουν στρατιωτικές επεμβάσεις στην Ιεμένη ενάντια των Χούθη, αλλά όλο αυτό είναι υπό την αίρεση να μην συμβεί οτιδήποτε ακραίο. Γιατί
Το να ρίχνουμε πυράβλους είναι οι συνέπειες, είναι απρόβλεπτες, κύριε Πένταρα, και δεν γνωρίζουμε τι μπορεί να συμβεί το αμέσως επόμενο λεπτό ή τα επόμενα 24 ώρα. Άρα όλα κρέμονται από μια κλωστή, κύριε Πένταρα. Κοιτάξτε, και οι Αμερικανοί και οι Άγγλοι στη συνεδρία που έγινε στα Ηνωμένα Έθνη προέβαλαν το επιχείρημα ότι ασκούν το δικαίωμα της αυτοάμυνας. Διότι προσευρίτησαν πολεμικά πλοία και των Ηνωμένων Πολιτειών και της Βρετανίας, και ξέρετε ότι τα πολεμικά πλοία αποτελούν έδαφος της χώρας. Ασκούν δηλαδή κυριαρχία στη χώρα. Συνεπώς η προσβολή των πλοίων αυτών θεωρείται προσβολή προς τη χώρα, και σύμφωνα με το άρθρο 51 του καταστατικού χάρτη έχουν το δικαίωμα οι χώρες να αμυνθούν. Συνεπώς υπάρχει μια διεθνής, αν θέλετε, νομιμοποίηση των ενεργειών αυτών, και επιπλέον την αποστολή των Αμερικανικών ενόπλων δυνάμεων είναι και η προστασία των θαλάσσιων συγκοινωνιών παγκόσμια. Γι' αυτό έχουν και αυτόν τον μεγάλο στόλο με τα 10 αεροπλανοφόρα, τα οποία βρίσκονται σε όλες τις θάλασσες του κόσμου για να παρέχουν ασφάλεια στις θαλάσσιες συγκοινωνίες και στον ανεφοδιασμό, αν θέλετε, της Δύσης ουσιαστικά, αλλά και άλλων χωρών με τα αγαθά υλικά. Αυτή η υποχρέωση πιστεύω θα συνεχιστεί τις επόμενες μέρες, αλλά δεν νομίζω να υπάρξει κάτι το ακραίο το οποίο να οδηγήσει σε μια περιφερειακή σύγκρουση, διότι βλέπετε ότι όλες αυτές οι οργανώσεις, η Χαμάς, η Χεζμπολάχ, η Χούθη, η Αλ-Κουτς που βρίσκονται στην Συρία, ο ISIS, δεν είναι κράτη αυτά. Mm-hmm. Είναι παραστρατιωτικές, αν θέλετε, οργανώσεις, τρομοκρατικές οργανώσεις, και οι πράξεις και ενέργειες τους δεν σπάνια, πολύ δύσκολα θα οδηγήσουν σε μια περιφερειακή σύγκρουση. Τα κράτη της περιοχής είναι πολύ επιφυλακτικά σε αυτό. Και το Ιράν και ο Λίβανος και η Συρία είναι πολύ επιφυλακτικά στο να προχωρήσουν, αν θέλετε, σε μια αντίδραση η οποία να οδηγήσει σε περιφερειακή σύγκρουση. Λοιπόν, κύριε Πένταρα, σας ευχαριστώ. Σας χαιρετώ. Να είστε καλά για μια ακόμη φορά.